Κιτή, βοήθεια. Δεν έχω ιδέα για τίποτα. Πώς κατάνει το βιβλίο το ραντεβού? Α, το βρήκα. Και τι θα λέω μόλις στο τηλέφωνο, δεν έχω ιδέα. Μισό, χτυπάει το σταθερό. Διαγνωστικό κέντρο 36 και 6, ο κόλλος σας να φέξει, λέγεται παρακαλώ. Γιατί εγώ τι είπα? Αχ, χίλια συγγνώμη από το άγχος μου. Ξέρετε, είναι πρώτη φορά στη γραμματεία και δεν σας ενδιαφέρει. Κι εγώ πού θα πω τον πόνο μου? Ναι, σωστά. Έχετε δίκιο, ναι. Πείτε μου, πώς μπορώ να σας εξυπηρετήσω? Δώστε μου μισό λεπτό, παρακαλώ. Κιτή, βοήθεια. Ποια είναι η διαδικασία της κολονοσκόπησης? Έχω να πάω στη γραμμή. Κλείσε, θα σε πάρω μετά. Καλή, τι ωραία που σου πάει η άσπρη ποδιά. Σαν κρεοπόλης είσαι. Τι κάνει εδώ το αγόρι μου? Καταφέρνει ή να έρθω να κάτσω από πάνω σου να σε βοηθήσω λίγο? Όχι, τα πάω περίφημα. Να, τώρα δίνω οδηγίες σε ένα πελάτη. Για να δω. Ναι, με ακούτε? Λοιπόν, μπορείτε να φάτε και να πιείτε ό,τι θέλετε. Ναι, και παϊδάκια. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Και μέχρι την εξέταση να έχετε πιει 6 με 8 ποτήρια νερό. Και αλκοόλ, ό,τι θέλετε εσείς, εννοείται. Ναι, σίγουρα. Ναι, αύριο το πρωί στις 10. Καλή σας μέρα. Συγγνώμη, για ποια εξέταση έδωσες οδηγίες? Για κολονοσκόπηση. Μάλιστα. Και είπες να φάει ό,τι θέλει και να πιει 8 ποτήρια πριν? Ναι. Μάλιστα. Μεγάλος ήταν? Ναι, παππούς. Τουλάχιστον θα πάει χορτάτος ο δόλιος. Έλα λίγο στο γραφείο μου που σε θέλω. Και αν χτυπήσει το τηλέφωνο? Θα στο σηκώσω από μέσα, αγόρι μου. Αμέσως, κυρία Μέρη. Συγγνώμη, εννοώ, κυρία Διευθύντρια. Να κάνω ένα επίγον τηλεφώνημα και έρχομαι. Με την ησυχία σου, αγόρι μου. Πάω κι εγώ έτσι να φορέσω κάτι πιο ελαφρύ, γιατί καψώσαμε. Κιτή, σε προειδοποιώ. Εάν η κούκαρη Μέρη με ξεπουπουλιάσει, θα έρθω στη Ρόδα και θα σε πνίξω με το στέμμα σου μαζί. Τριμάχο τελείωσες, γιατί εγώ έχω αρχίσει μόνη μου εδώ. Κλείσει με εισιτήριο για Ρόδο. Έρχομαι, κυρία Διευθύντρια. Χριστέ μου, τι θα απογίνω. Μπράβο σας, κύριε Παπαδάκη. Διέκρινα στην αιμοληψία σας μια εξαιρετική σταθερότητα, ταχύτητα και ακρίβεια. Ναι, γιατρέ, μου το λένε όλοι αυτό. Θα ήθελα όμως σας παρακαλώ να με λέτε Σούλα. Αυτό το Παπαδάκου μου τη βαράει. Ναι, βεβαίως, όπως προτιμάτε. Τι άλλο έχετε να κάνετε τώρα? Βασικά θα ήθελα να κάνω ένα διάλειμμα για καφέ, γιατί εγώ είμαι εδώ από τις 7 το πρωί. Ναι, πολύ καλή ιδέα αυτή. Ευκαιρία να φάω κι εγώ κάτι. Έχω να βάλω κάτι στο στόμα μου τις 10. 10? 10:30 είναι τώρα. Είδατε πόσο γρήγορα περνάει η ώρα, Λοιπόν, κερνάω εγώ καφεδάκι και ό,τι άλλο θέλετε. Σήμερα πρώτη μέρα στο παράρτημά μας, έτσι για το καλορίζει. Είσαι άρχοντας, γιατρέ. Ναι, το έχω αυτό, το έχω. Ναι, γεια σας, καλημέρα. Μια παραγγελία να κάνω? Ναι, διαγνωστικό κέντρο 36 και 6. Λοιπόν, θα ήθελα ένα. Μισό λεπτάκι. Τι καφεδάκι θέλετε? Έναν ελληνικό διπλό γλυκό με καστανή ζάχαρη. Έναν ελληνικό διπλό γλυκό με καστανή ζάχαρη. Κάτι άλλο θέλετε? Θα ήθελα ένα πενερλί με αυγό και μπέικον. Και ένα πενιλί με αυγό και μπέικον. Ωραία. Λοιπόν, εγώ θα ήθελα. Γιατρέ, μπορείτε να ρωτήσετε αν έχει μια ζαμπονοτυρόπιτα? Έχετε ζαμπονοτυρόπιτα? Έχει. Θα ήθελα. Θα ήθελε και μια ζαμπονοτυρόπιτα. Και εγώ θα ήθελα να. Γιατρέ, μήπως έχει και κασερόπιτα? Έχουμε μια λιγούρα. Μα έχετε μια λιγούρα. Ναι, και μια κασερόπιτα βάλτε μας. Αγαπητή κυρία Σούλα, ολοκληρώσατε ή θα φάτε και τον τελειβερά μόλις έρθει? Δεν μ' αρέσουν οι άντρες. Ευτυχώς, μίλω στο παιδί. Ναι, και εγώ θα ήθελα ένα νεράκι. Όχι, αυτά. Ευχαριστώ πολύ. Βρε γιατρέ, δεν πήρες τίποτα να φας? Μπα μωρέ, ξέρετε τι, έχω ένα φούσκωμα εδώ το πρωί, οπότε δεν πεινάω τελικά. Ναι. Γιατρέ, συγγνώμη, αλλά πρέπει να το πάρω μία. Ναι, αγαπητή κυρία Σούλα, κάντε τη δουλειά σας. Ξέρετε, και εγώ πρέπει να πάω στην γραμματεία να δω κάτι αποτελέσματα. Μόνος μου. Αχ, κυρία Μέρη, πονάω εκεί που πιέζετε. Παιδί μου, άνοιξε και όλο τα πόδια σου και κάνω τι σου λέω. Καλημέρα, γιατρέ. Αγαπητή Νέλη, πώς και από εδώ, εσείς δεν βρισκόσασταν σε άδεια?
Ναι, ακόμα είμαι. Πριν λίγο γύρισα από το νησί και σε λίγο φεύγω για το Θιβέτ. Απλά πέρασα πρώτα από εδώ για εσάς. Για εμάς? Μα τι τιμή είναι αυτή. Δηλαδή, σας λείψαμε. Φυσικά και μου λείψατε και σας σκεφτόμουν. Ιδίως εσάς. Ιδίως εμάς. Η αλήθεια είναι ότι, αγαπητή Νέλη, και εσείς είστε τον τελευταίο καιρό διαρκώς μέσα στη σκέψη μου, να ξέρετε. Ώστε ξέρετε τι θέλω να σας πω. Αχ, και δίσταζα τόσο να σας το εξομολογηθώ, μήπως και μου αποπάρετε. Αλλά δεν πάει άλλο πια, ήρθε η ώρα. Ναι, συμφωνώ ότι δεν πάει άλλο. Και εγώ στην αρχή ήμουν διστακτικός να σας μιλήσω γιατί δεν ήθελα να σας φέρω σε δύσκολη θέση. Όπως εφόσον πάνω κάτω θέλουμε να πούμε τα ίδια από ό,τι καταλαβαίνω. Ήρθε η ώρα λοιπόν. Ήρθε και είναι κρίμα να κρατάμε μέσα μας ό,τι μας ζορίζει. Αγαπητή Νέλη, αυτό το ταξίδι στο γκουρμέ μέρος σας έχει αλλάξει ολοκληρωτικά. Καταρχάς, ανανεωθήκατε πλήρως πέραν από ότι είστε πάρα πολύ όμορφοι. Επομένως λοιπόν, μην το κρατάμε μέσα μας. Ας απελευθερωθούμε. Συμφωνώ πολύ, τα γιατρέ μου. Συγγνώμη. Τι? Γιατρέ, είστε καλά, τι κάνετε εκεί κάτω? Να, προσπαθώ να δέσω τα κορδόνια μου, τα κορδόνια μου. Μα τα παπούτσια σας δεν έχουν κορδόνια. Μα γι' αυτό δεν μπορώ να τα βρω. Μα τι βλάξη είμαι. Εσείς όμως γιατί θέλετε να μου ζητήσετε συγγνώμη? Γιατί εγώ ήμουν αυτή που σας έφαγε τις προάλλες τη ζαμπονοτυρόπιτα και ήπια το μίλκο σας. Απλά δεν σας το είπα γιατί ντρεπόμουν. Ορίστε, σας πήρα καινούργια και φρέσκα. Εντάξει, αγαπητή Νέλη, δεν πειράζει. Χαλάλη σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάρτα. Τίποτα, γιατρέ μου. Εγώ ευχαριστώ και συγγνώμη. Πρέπει να φύγω όμως για να μην χάσω και την πτήση μου στο Θιβέτ. Να γίνω η καμήλα σας. Ορίστε. Τίποτα, λέω να βγάλετε κάποιες φωτογραφίες με καμία καμήλα, να δούμε έτσι ποια είναι η πιο όμορφη, να μας τη στείλετε. Ναι, θα σας στείλω. Φεύγω, γιατρέ. Καλή δύναμη εδώ και θα τα πούμε σύντομα. Καλό καλοκαίρι. Αλλά τουλάχιστον ας φάω τη ζαμπονοχυλόπιτά μου. Αχ, τελείωσα. Κι εγώ, αγόρι μου. Κι εγώ. Εγώ να δούμε πότε θα τελειώσω. Καλημέρα στο καινούργιο προσωπικό του διαγνωστικού μας. Βρε καλώστη! Εσύ συντέμει υποθέτω. Ναι, εγώ είμαι. Το courier του διαγνωστικού. Παίρνω πράγματα, φέρνω άλλα. Καμιά φορά τα σπάω κιόλα στο τρουμπούλι. Μη σκάς για τίποτα. Η ζωή πρέπει να την περπατάς χαλαρά και ήρεμα. Δηλαδή, να κάνεις ό,τι θες, τη στιγμή που το θες, να μην ακούς τι λέει ο κόσμος και πάνω απ' όλα να μην αγχώνεσαι για τίποτα. Ρε εσύ Παπαδάκου, θα έρθεις να μου κάνεις την εξέταση για την οστεοπόρωση ή θα αφήσω εδώ τα κοκαλάκια μου? Η κυρία Δούκα ήταν αυτή. Ναι. Θέλει να της κάνουν την εξέταση. Αλλά εγώ χαλαρά. Θα φάω το πρωινό και μετά θα πάω. Το πρωινό σου είναι αυτό. Ναι. Είπα να τσιμπήσω κάτι. Έχω ζαμπονοτυρόπιτα, πενεργλή, τυρόπιτα. Θες να σε κεράσω κάτι? Όχι, σε ευχαριστώ. Το πρωί δεν τρώω, μόνο καφέ. Όπως γουστάρει. Για να σε δω ρε τη μάνα. Ωραία γυναίκα είσαι. Τι ωραία μωρέ. Σαν τη μάνα του Χάρι Πότερ είμαι. Άστα να πάνε. Ξέρω εγώ να ξεχωρίζω από φυσική ομορφιά. Άμα γουστάρεις κανένα βραδάκι να βγούμε να σε κεράσω ένα ποτάκι, να φιλοσοφήσουμε και τη ζωή. Ναι, αμέ, πολύ ευχαρίστως. Η κυρία Δούκα δεν ακούγεται. Πώς και έτσι? Ή θα κοιμάται ή θα πέθανε. Και τα δύο με βολεύουν. Κάτσε όμως να πάω μία. Γιατί προηγείται ο ασθενής πάνω απ' όλα. Τα λέμε μετά. Να σε γνωρίσω και καλύτερα. Έγινε σούλα μου. Καλώς τον Τιμάκο. Τι κάνεις? Δεν θα μπορούσα να είμαι καλύτερα. Νομίζω πως είμαι στον παράδεισο αυτή τη στιγμή. Αλήθεια, γιατί τι έγινε? Ήμουνα με την κυρία Μέρη στο γραφείο της και... Και κάνατε σεξ? Τι λες παιδάκι μου, Θεός φυλάξει. Λίγο ρέικι μου έκανε γιατί πονούσε παντού. Και τώρα είμαι περδίκη, δεν πονάω πουθενά. Και είπαμε να κάνουμε μαζί κάποιες συνεδρίες. Είναι απίστευτος άνθρωπος τελικά. Η κυρία Μέρη. Ναι, παιδί μου. Μα εσύ τις προάλλες δεν έλεγες ότι φοβάσαι να σε βιάσει? Ναι, ισχύει. Αλλά μου εξήγησε ότι έκανε πλάκα γενικά και ότι ξέρει την κόρη της στην Άτσα ότι είμαι. Πώς πάει λεβεντιές? Τι έγινε, Αρίσα? Πού είναι η μητέρα? Ποια μητέρα? Μητέρα δεν έλεγα. Η κυρία Δούκα, ναι. Α. Ντέμι, έρχεσαι λίγο μέσα να με βοηθήσεις να σηκώσω τη Δούκα. Εμένα με συγχωρείτε, πάω λίγο μέσα που με φωνάζουν. Ah.
Τι είναι η ζωή? Τι είναι ο άνθρωπος? Του μπει κανείς? Πού να μπει? Ιδού η απορία. Ρε φίλε, δεν σε γνωρίζω. Αλλά θέλω να σου πω ένα μυστικό. Φυσικά. Για να λέμε και την αλήθεια, και εγώ θέλω να σου πω ένα. Έλα, ξεκίνα πρώτος. Μάκα μου δεν αντέχω άλλο. Τι σκέφτομαι συνέχεια. Από το πρωί που θα ξυπνήσω μέχρι το βράδυ θα πέσω για ύπνο. Είναι τόσο νόστιμη, τόσο λαχταριστή, τόσο ζουμερή, τόσο καυτή. Και μυρίζει πάντοτε τόσο ωραία. Αχ, σε νιώθω φίλε μου. Κι εγώ έχω πάθει μεγάλη πλάκα. Τον σκέφτομαι συνέχεια. Βλέπω φωτογραφίες του κρυφά. Είναι τόσο ωραίος γαμώτο. Έτσι μου έρχεται να πάω να το βρω και να τον καταπιώ αμάσιτο. Άστα να πάνε. Μαρτύριο σκέτο. Και όχι τίποτα άλλο. Όπου και να πηγαίνω, εμφανίστε πάντα μπροστά μου. Πριν πάω για καφέ, τσου μπροστά μου. Πριν πάω να πάρω βαξιμάδια για τη μηταρούλα, να την πάλι. Να θες να γέρεις ή να μην μπορείς. Σε καταλαβαίνω φίλο μου. Εγώ δεν μπορώ να το πετύχω συχνά. Είναι δύσκολος ο άτιμος. Πρέπει να ψάξω για να το βρω. Αλλά θα ήθελα τόσο πολύ να τον έχω στο σπίτι μου το μεσημέρι στην κουζίνα, έτσι αχνιστό και προκλητικό. Καλά, εμένα δεν θα μου γλιτώσει πάντως να το ξέρεις. Μια μέρα θα το πάρω απόφαση, θα την αρπάξω και θα την δαγκώσω. Άμα εγώ τι θα κάνω νομίζεις, με το ζόρι κρατιέμαι. Για να με πιάσει η μητερούλα, να χέστηκα κιόλας. Βαρέθηκα πια με τις διατροφές της και τα υγιεινά της. Εγώ θέλω να φάω πίτσα και θα φάω πίτσα. Μωρέ καλά θα κάνεις, και εγώ θα το πιάσω και θα... Συγγνώμη, για την πίτσα μιλούεις τόση ώρα. Ναι ρε αγορίνα, αγωθημένο μου έχει μείνει. Την θέλω σακολασμένος. Sorry, εσύ για ποιον μιλάς τόση ώρα? Εγώ μιλούσα για το μουσακά. Ναι, για το μουσακά. Έχω ξεκινήσει διατροφή το τελευταίο καιρό και μου έχει λείψει ο μουσακάς γαμώτο. Ρε φίλε, καλό κομμάτι μουσακάς. Σε νιώθω απόλυτα. Να σου πω ρε φίλε, μου έχει μια φλασιά τώρα. Θες να τα παρατήσουμε όλα εδώ και να πάμε έξω να τσιμπήσουμε κάτι? Μια ζωή την έχουμε. Άκου λέει, έτσι κι αλλιώς είναι η τελευταία μέρα στη δουλειά. Κλείνουμε για καλοκαίρι. Έτσι σε θέλω ρε φίλε, γουστάρω. Πάμε να φύγουμε. Φύγαμε. Φίλε, αυτό πώς το κάνεις? Κάτσε αυτό είναι τέχνη, τώρα να σου εξηγήσω. Πάμε να πάμε να μου ξαναδεί. Ρε Σούλα μου, είσαι φοβερή στη δουλειά σου. Πολύ σε θαύμασα. Σε ευχαριστώ πολύ, Ντεμάκο μου. Πρέπει να τον αγαπάς τον άνθρωπο και να έχεις συνέστηση για να κάνεις αυτή τη δουλειά. Ο ασθενής χρειάζεται φροντίδα και ψυχολογία. Και έτσι γίνεται πιο γρήγορα καλά. Μου φαίνεται πως θα μας τα κεράσω εγώ τα ποτάκια. Είσαι απίστευτη. Μέσα. Ούτως ή άλλως σε λίγο σχολάω και την κλείνουμε για καλοκαίρι. Οπότε, φύγαμε. Να με. Πού θέλεις να πάμε? Έλα αγάπη, τελείωσα. Να έρθω? Ετοίμασε το μπάνιο μας και εσύ μετά τα φάγουμε εκεί. Να μας φέρω κάτι? Αχ, εσύ. Φιλάκια, James. Τα λέμε σε λίγο. Ρε μαλακισμένα, τυφλώθηκα ή έγινε διακοπή? Θα έρθει να με πάρει κανείς από εδώ? Αλέξανδρε, Αλέξανδρε! Χρειαζόμαστε και λίγο παραμύθι στη ζωή μας. Καλό καλοκαίρι! Να προσέχετε τον εαυτό σας και να παίρνετε ανάσες. Καλές βουτιές. Αν κάποιος ή κάτι σε ρίξει, να σηκώνεσαι πάντα και να προχωράς μπροστά. Καλό καλοκαίρι! Όλα good. Μη μασάς. Καλό καλοκαίρι. Αυτό που πραγματικά είσαι, αυτό να δείχνεις. Καλό καλοκαίρι. Χαλαρά και με κέφι. Κάθε φορά. Καλό καλοκαίρι. Δεν μ' αρέσει το καλοκαίρι, αλλά τέλος πάντων. Καλές διακοπές απ' όλα. Have fun guys, no matter what. Και καλό καλοκαίρι. Ρε ασκαρδιάλα, τελειώνετε με τις ευχές και ελάτε να με βγάλετε από εδώ.